Ο Φορνάντου, να το εδώ. Δικός πάει να προλάβει, τα καταφέρνει εδώ τελευταία καιρό. Κρινή παγιά για Αβραάμ. Οργανώθηκε η Ομόνοια Ραδίππου και κλείνει τους χώρους. Και αυτό δυσκολεύει την ομάδα του Ήψονα. Το γέμισμα που έγινε. Μπράβο. Ο Φορνάντου. Με ο Φορνάντου. Τιάκο. Ξανά η μπάλα στον Νιγηριανό. Φορνάτου. Πέρασε την... Πάμε στον Ανδρέα Οδυσσέος. Είχαμε τον διαιτητή στο παιχνίδι να συνεχιστεί με τον Ποντικό να τρέχει με τον Φορνάντου. Ο Φορνάντου. Τζάμα. Φορνάντου. Παγιά. Μπάλα πέρασε έξω. Παραμένει λοιπόν το 0-0. Χορηγεί τον με την μπάλα. Τον Κουρούπη. Αβραάμ δεν μπόρεσε από μακρύνει. Ένα λεπτό περίπου είναι η χρόνια των καθυστερήσεων για την ολοκλήρωση των τον τέταρτο διαιτητή. Μακρύνει, ψάχνει Αβραάμ, ο οποίος κατέβασε, δεν βγήκε για Κουρούπη, μπαγιά χαμηλά ο Αβραάμ, δεν πρόλαβε, νέο γύρισμα, η απομάκρυση και πρέπει να έχουμε κόρνερ. Έβγαλε καλή άμυνα εδώ, αποτελεσματική ο Φορνάντου, ο οποίος μένει... Ο Φορνάντου, να το εδώ. Τον προπονητή του, να δούμε ξανά τη φάση και να συνεχίσουν και τους φιλοξενούμενους. Θυμίζουμε ότι η χορηγή των μεταδόσεων του πρωταθλήματος δεύτερης κατηγορίας είναι η ΚΕΑΝ. Και λογικά με την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου θα γίνουν κάποιες διορθωτικές κινήσεις από πλευράς Λιάσου Λουκά. Δεν ξέρω Ανδρέα αν έχει νωρίτερα κάτι στο μυαλό του τεχνικός το γήπεδο. Θεωρώ ότι στο ημίχρονο είναι να γίνει, αλλά πολλές φορές είναι και κάποια τρίκ των προπονητών. Στέλνουν κόσμο για ζέσταμα για να θορυβηθούν αυτοί που είναι εντός αγωνιστικού χώρου. Αναστασίου, η σέντρα, η κεφαλιά προς τα πίσω. Την απώλεια και το τριόπαθο. Πάντως 2 ήττες δεν έχει κάνει φέτος στη σειρά.